Στην περιοχή των Αχαρνών, στη θέση Λουτρό, βρίσκεται ο Ιερός Ναός του Αγίου Νικολάου ή όπως είναι γνωστός στους περίοικους της μεταμόρφωσης του Σωτήρος. Η ακριβής χρονολόγηση του ναού δεν είναι γνωστή. Ο Ορλάνδος τον τοποθετεί στο 16ο αιώνα. Ο ναός άντεξε όρθιος για πολλούς αιώνες έως το σεισμό του 1999 που του προκάλεσε σοβαρές ζημιές, οπότε και υποστηλώθηκε εσωτερικά και εξωτερικά ώστε να αποφευχθεί η κατάρρευσή του. Το 2017 το Υπουργείο Πολιτισμού ανέλαβε την αποκατάσταση και την ανάδειξη του ναού. Ο ναός φέρει πλούσιο ζωγραφικό διάκοσμο. Οι τοιχογραφίες του ναού ανήκουν σε 3 χρονολογικές περιόδους, του 16ου, 17ου και 20ου αιώνα. Οι 4 σκιονές του προέρχονται από παλαιότερα μνημεία της ευρύτερης περιοχής και φέρουν όλο το βάρος του τρούλου. Το ιερό διαχωριζόταν από τον κυρίως ναό με νεότερο ξύλινο τέμπλο, το οποίο απομακρύνθηκε. Το δάπεδο του ναού ήταν και αυτό νεότερο, κατασκευασμένο από τσιμεντοπλακίδια που απομακρύνθηκαν. Το 2017 η Διεύθυνση Αναστήλωσης Βυζαντινών και Μεταβυζαντινών Μνημείων, η Διεύθυνση Συντήρησης Αρχαίων και Νεωτέρων Μνημείων και η Εφορία Δυτικής Αττικής ανέλαβαν την αποκατάσταση και την ανάδειξη του ναού. Στην πλειοψηφία τους οι παραστάσεις ήταν επιζωγραφισμένες και παρουσίαζαν φθορές λόγω της υγρασίας και της εθάλης, όπως και ρογμές και ρημακτώσεις μικρού και μεγάλου μεγέθους. Ακολούθησαν εργασίες συστηματικής συντήρησης που περιλάμβαναν τη στερέωση του σαθρού και αποκολλημένου υποστρώματος, με εφαρμογή ενεμάτων για τη στερέωση και την πλήρωση των κενών. Στερεώθηκαν τα χρωματικά στρώματα. Αφαιρέθηκαν τα προστατευτικά υφάσματα. Στον τρούλο πραγματοποιήθηκε απόσπαση τμήματος τοιχογραφίας που επανατοποθετήθηκε μετά την ολοκλήρωση των αναστηλωτικών επεμβάσεων. Απομακρύνθηκαν οι επιζωγραφήσεις και αφαιρέθηκαν οι νεότερες τοιχογραφίες που κάλυπταν υποκείμενα στρώματα και έτσι φανερώθηκαν οι αρχικές τοιχογραφίες του 16ου και του 17ου αιώνα. Επικαθίσεις εθάλης, ρογμές, αποφλοιώσεις, απώλειες υλικού, χαράξεις όπως και γραφή με μολύβι αποτελούν τις φθορές και των λίθινων στοιχείων. Απομακρύνθηκαν οι επικαθίσεις και στη συνέχεια έγινε καθαρισμός και πλήρωση ρογμών, καθώς και συγκόλληση των αποφλοιώσεων. Μετά την απομάκρυνση των τσιμεντοπλακιδίων από το νεότερο δάπεδο, αποκαλύφθηκε το παλαιότερο, από κεραμικές και λίθινες πλάκες σε κακή κατάσταση διατήρησης. Έτσι, τοποθετήθηκαν κυρίως νέες λίθινες και κεραμικές πλάκες και λίγες παλαιότερες. Η ζωγραφική επιφάνεια στερεώθηκε και η συντήρηση του ζωγραφικού διάκοσμου ολοκληρώθηκε με ήπια αισθητική αποκατάσταση στις περιοχές που υπήρχαν φθορές. Η συντήρηση αρχαιοτήτων είναι σαν μια χρονομηχανή. Σε ταξιδεύει στο παρελθόν, αποκαλύπτει σταθμούς από την ιστορία των μνημείων. Και να από το εκκλησάκι της μεταμόρφωσης του Σωτήρα, μέσα σε 4 χρόνια, με την κοπιαστική δουλειά των συντηρητών, μεταμορφώθηκε, αποκαλύπτοντας το βάθος της ιστορίας του.
ανακοινωνώντας την πολύτιμη πολιτιστική κληρονομιά τους στους νεότερους.